Γεια σας φίλες και φίλοι. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο, σε ένα unboxing του Iron Spider-Man. Λοιπόν, σήμερα τι θα δούμε? Μας έχουν έρθει τα πακέτα 9, 10 και 11. Θα συνεχίσουμε να κάνουμε τη συναρμολόγηση από το δεξί χέρι, αλλά θα δούμε και το 8ο πακέτο, αν θυμάστε, που είχαμε πει από το προηγούμενο τεύχος ότι δεν άξιζε να το κάνουμε, για να το κάνουμε όλο μαζί, να συναρμολογηθεί όλο το χέρι μαζί. Λοιπόν, οπότε πάμε να δούμε ευθύς αμέσως. Τι άλλο έχουμε να πούμε? Μέσα σε αυτό εδώ το πακέτο μας έχει έρθει και το ντοστιέ εδώ, το ντοστιέ του Spider-Man, για να μπορέσουμε να βάζουμε όλα τα περιοδικά μέσα. Θα το δούμε μετά, αν θέλετε θα το ανοίξω να το δείτε. Λοιπόν, και εδώ έχουμε το 8ο τεύχος του Spider-Man, το χέρι, οπότε πάμε να το δούμε τι έχουμε μέσα, τι έχουμε εδώ. Λοιπόν, έχουμε εδώ τα δάχτυλα και αυτό εδώ είναι κλειστό. Ωραία. Οι βιδούλες μας. Θα τη βρούμε. Λοιπόν, οπότε πάμε να δούμε τι έχουμε στο 8ο τεύχος εδώ. Λοιπόν, ξεφυλίζουμε σιγά σιγά. Crisis on Campus. Βλέπουμε ταινίες και σειρούλες εδώ από το Spider-Man. Λοιπόν, εδώ έχουμε όλα μας τα μέρη με 4 βίδες όπως μας δείχνει και ξεκινάμε σιγά σιγά τη συναρμολόγηση, να τη κάνουμε γρήγορα γρήγορα. Λοιπόν, εδώ μας δείχνει ότι παίρνουμε το ένα δάχτυλο. Είναι αυτό? Ναι. Μάλλον είναι αυτό το σημείο, το οποίο παίρνουμε εδώ αυτό, κουμπώνουμε. Για να δούμε. Λοιπόν, εδώ μας κάνει μια καμπύλη. Και αυτό. Εδώ. Λοιπόν, παίρνουμε αυτό εδώ που έχει και την εγκοπή εδώ μέσα και τοποθετούμε αυτό εδώ. Έχει μια άλλη εγκοπή από εδώ κάτω, όπως βλέπετε. Και απλά μπαίνει εδώ και συντρίπα. Και το ενώνουμε με μια βίδα που έβαλα το κατσαβιδάκι μου. Εδώ είναι. Λοιπόν. Δεν θα μου κάνει αυτό, θέλει πιο ψηλό. Οπότε πάμε εδώ. Το ενώνουμε γρήγορα γρήγορα. Κοιτάμε να έχει μπει η εγκοπή εδώ μέσα. Μην την πατήσουμε όπως την άλλη φορά. Πολύ ωραία. Και φυσικά λέει ότι το παίρνουμε και το κουμπώνουμε από πάνω. Είναι εύκολο. Πολύ ωραία. Πάει το ένα κομμάτι. Μετά παίρνουμε
στο άλλο κομμάτι. Είναι και αυτό εύκολο. Το παίρνουμε και το ενώνουμε και πάλι εδώ. Κουμποτά. Απλά. Λιτά. Να ακούσουμε το κλακ με προσοχή. Μη σπάσουμε όμως και καμιά ένωση. Λοιπόν, πολύ ωραία. Αφού λοιπόν έχουμε κουμπώσει τα δύο δάχτυλα, παίρνουμε το ένα το κομμάτι του βραχίωνα, της παλάμης, και παίρνουμε και τοποθετούμε τον αντίχειρα. Το βάζουμε εδώ, σε αυτήν εδώ την εγκοπή. Το μέσα. Ναι. Μας κάθεται καλά. Γιατί την προηγούμενη φορά, αν θυμάστε, που είχα αντιμετωπίσει ένα πρόβλημα, δεν έμπαινε, δεν κουμπώνε καλά. Οπότε, βάζουμε και μια βιδούλα και μας περισσεύουνε άλλες τόσες. Τι γίνεται? Λοιπόν, πολύ ωραία, ενώθηκε και αυτό. Έχει μπει. Εδώ μας δείχνει ότι παίρνουμε το δάκτυλο και το βάζουμε σε αυτή την εγκοπή. Είναι ο δείκτης και βάζουμε και μία βιδούλα ακόμη. Στείλτε μου σε μηνύματα σας, γράψτε μας μηνύματα να δούμε αν υπάρχει και κάποιος άλλος που έχει πάρει την συλλογή. Λοιπόν, πάει αυτό το πακέτο. Φεύγουμε από το 8ο και πάμε στο 9ο, το βάζουμε στην άκρη. Λοιπόν, πάμε στο 9ο πακέτο λοιπόν, να δούμε τι έχει. Μας έχει περισσέψει μια βιδούλα, τη βάζουμε στην άκρη σε περίπτωση που χρειαστεί. A new strategy. A death of Captain Stacy. Λοιπόν, βλέπουμε εδώ κάποια σημεία από κάποιες σειρές κινουμένων σχεδίων που είχαν παιχτεί. Λοιπόν, και εδώ βλέπουμε το δεξί χέρι, η συνέχεια του. Πάμε να βρούμε τα κομμάτια. Λοιπόν, είναι αυτά. Ναι, είναι τα δάκτυλα και τα LED. Οπότε, πάμε να τα ανοίξουμε γρήγορα. Και αυτά. Πολύ ωραία. Εδώ έχουμε ετοιμάσει το χέρι, το αφήνω για λίγο στην άκρη. Εδώ έχουμε τα λεντάκια, τις βίδες μας. Πάμε. Βιδούλες. Λοιπόν, έχουμε δύο ειδών βίδες. Έχει και τις πλατικέφαλες. Εδώ. Και κανονικές, οπότε τις αφήνω και ό,τι μου ζητήσει θα τα ανοίξω για να μην μπερδευτούν. Καλωδιάκια. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Μας λέει ότι παίρνουμε τα δάκτυλα και τα ενώνουμε και πάλι. Ήδη το ένα είναι και ενωμένο εδώ. Οπότε απλά το κουμπώνω εγώ. Δεν κάνουμε κάτι άλλο. Το κουμπώνουμε. Έτσι. Κουμπώνουμε και το άλλο ζευγάρι. Εδώ. Ορίστε, και μας έχουν γίνει τα δύο δάκτυλα. Λοιπόν, επίσης τώρα παίρνουμε την παλάμη και τοποθετούμε τα δάκτυλά μας και πάλι βιδώνοντας με τις βίδες τις πλατικέφαλες που είπαμε ότι έχουμε εδώ πέρα. Εφόσον μου έχει περισσέψει μία από το προηγούμενο, θα βάλω αυτή. Προφανώς και είναι οι ίδιες. Λοιπόν, ωραία, βάζουμε και το άλλο δάχτυλο, το οποίο είναι... αυτό είναι εδώ στην άκρη ο αντίχειρας, το άλλο. Οπότε θα χρειαστούμε να ανοίξουμε μια βιδούλα ακόμη.
Λοιπόν, βάζουμε και την επόμενη βίδα. Εδώ είναι κάτι εύκολο. Τουλάχιστον επειδή το έχουμε ξανακάνει. Απλά όπως έχουμε πει, μην καργάρετε πολύ τις βίδες, είναι πλαστικά, να μην χαλάσουν. Λοιπόν, εδώ έχουμε οπότε, όπως βλέπουμε, 1, 2, 3, 4. Το άλλο το δάκτυλο, αν θυμόμαστε, μπαίνει από την απέναντι μεριά, από την πάνω, βιδώνει κάπου πάνω. Πάμε να συνεχίσουμε και πάμε να βάλουμε, μας δείχνει το κομμάτι της αντανάκλασης στο λευκό, το οποίο είναι και σε σακουλάκι και αυτό. Οπότε το ανοίγουμε, το τοποθετούμε. Εδώ, για να δούμε, δεν μπαίνει έτσι. Μας δείχνει ότι μπαίνει έτσι όπως είναι προς την κάτω μεριά. Έτσι. Ναι. Η εγκοπή που έχει αυτό το τσουνάκι μπαίνει όπως κρατάμε την παλάμη προς τα κάτω. Εδώ. Έτσι. Μετά παίρνουμε το μαύρο το πλαστικό και το τοποθετούμε και πάλι με την εγκοπή αυτή προς τα κάτω. Εδώ. Εντάξει, εδώ δεν μπορείς να κάνεις και λάθος γιατί έχει τις εγκοπές που μπαίνει για να μπουν οι τρύπες. Εδώ. Σε αυτά τα σημεία δηλαδή. Έχουμε βάλει τις τρύπες. Και εδώ. Μας λέει ότι βάζουμε 2 βίδες από τις B. Όχι, τις πλαϊτικέφαλες, τις άλλες. Οπότε σφίγγουμε σιγά σιγά, προσέχοντας μην κλωτσίσει, μην κάνουμε καμία ζημιά. Πολύ ωραία. Φεύγουμε και στη δεύτερη. Κάνουμε λίγο να πιάσει και συνεχίζουμε. Βλέπετε ότι τα τεύχη έχουν γίνει, δεν είναι όπως τα πρώτα μέρη. Βέβαια, μας έρχονται δηλαδή λίγα-λίγα. Φανταστείτε τώρα να έρχονταν να το παίρναμε από τα περίπτερα και να είχε 1-2 δάκτυλα μέσα. Απλά το καλό είναι ότι έρχονται 3-3 τεύχη και θα ολοκληρωθεί πιο γρήγορα. Λοιπόν, συνεχίζουμε στο επόμενο μέρος. Αφού έχουμε δέσει λοιπόν και το μαύρο κομμάτι εδώ πέρα. Λοιπόν, στο επόμενο μας λέει ότι παίρνουμε το LED και το τοποθετούμε. Το λεντάκι να κοιτάει προς τα κάτω, δηλαδή το γυρνάμε έτσι. Το τοποθετούμε κατά αυτόν τον τρόπο, δηλαδή όπως έχει εδώ την εγκοπή, όπως κάνει το ημικύκλιο, εδώ έχει, να το φέρω πιο κοντά, να σας το δείξω, εδώ σε αυτό το σημείο θα πάει και θα κουμπώσει, να κοντράρει και στην τρύπα θα βιδώσει. Δηλαδή θα το βάλουμε ακριβώς έτσι. Εδώ. Αυτό. Σε αυτό το σημείο. Εδώ. Και παίρνουμε μια βιδούλα. Την Β όπως μας το λέει. Και βιδώνουμε. Με προσοχή, ειδικά εδώ. Μην κάνουμε καμιά ζημιά, μην κόψουμε κανένα καλώδιο. Λοιπόν, σφίγγουμε. Θέλει λίγο πίεση, αλλά και προσοχή. Φοβάμαι να το σφίξω πολύ. Ωραία. Πολύ ωραία. Λοιπόν, από ό,τι μας δείχνει έχει ολοκληρωθεί, αλλά μας έχει περισσέψει και ένα καλωδιάκι που προφανώς θα μας δείξει πώς θα το βάλουμε. Λοιπόν, περισσεύει και μια βίδα, την βάζουμε στην άκρη. Λοιπόν, οπότε, αφού τελειώσαμε και το ένα το τεύχος, να τα δούμε γρήγορα, πάει και το ένα το τεύχος, φεύγουμε στο 10ο.
Εδώ. The two teams. Δύο ομάδες, όπως βλέπετε από τη ταινία των Avengers που είχαν χωριστεί. Εδώ βλέπουμε σκηνές από τη ταινία. Εδώ Spider-Man, την πρώτη του εμφάνιση με άλλη στολή, όχι την Iron Spider. Και εδώ βλέπουμε τα κομμάτια μας, τα οποία είναι, για να τα δω, λοιπόν, ωραία, εδώ είναι το πάνω μέρος του παλάμης και ακόμα ένα δάκτυλο. Οπότε ανοίγουμε και αυτά. Έχουμε καλές συσκευασίες. Βλέπετε ακόμα και το δάκτυλο, ας πούμε, εδώ είναι κλειστό όλο, αεροσταγός. Fun Home, πολύ καλή δουλειά. Έχουμε δύο μοντέλα βίδες της B και C. Άντε τώρα να καταλάβεις ποια είναι ποια όμως. Και δεν μου γράφει πάνω. Εδώ θα έχουμε θέμα. Νομίζω. Πρέπει να δούμε ποιες είναι. Δεν βλέπω. Εδώ δεν φαίνεται τίποτα. Υπάρχει μια διαφορά. Στις B είναι λίγο πιο πλατή το κεφάλι, ενώ στις C είναι κανονική βίδα. Λοιπόν, οπότε συνεχίζουμε. Ενώνουμε τα δύο κομμάτια για να γίνει ένα δάκτυλο. Εδώ, να ακούσουμε πάλι το κλατς. Πολύ ωραία. Έχει ενωθεί και είναι αυτό που λέγαμε, ότι μπαίνει από την αντίθετη μεριά. Οπότε το παίρνουμε, το τοποθετούμε σε αυτό εδώ το μέρος και βάζουμε την B. Ποια είπαμε ότι είναι η B, πλατή κεφαλή, για να ρίξουμε μια ματιά, ναι. Λοιπόν, αυτή που έχει λίγο πιο πλατή κεφαλάκι. Ωραία. Και σφίξουμε και αυτή εδώ. Με προσοχή, όπως έχουμε πει πάντα, να μην κλωτσίσουμε βίδες. Οπ! Δεν μου κράτησε τίποτα. Έχει βγει. Το βάλα ανάποδα. Ναι, το βάλα ανάποδα. Γι' αυτό. Ξανά. Προσπάθεια. Όχι, δεν το βάλα ανάποδα, απλά δεν κρατάει. Ναι. Νομίζω ότι οι βίδες είναι λάθος. Παρόλο που μου δείχνει την B, θα κάνω μια άλλη προσπάθεια να τοποθετήσω μία από αυτές τις βίδες που έχουν μείνει με πιο πλατή κεφάλι, μήπως και την κρατήσει. Θέλω να ελπίζω ότι δεν θα κάνω ζημιά. Ή αυτή είναι πιο μεγάλη. Τι γίνεται τώρα ρε γαμώτο, γιατί δεν έβαλα τη μικρή. Εδώ είναι. Όχι, θα έπρεπε να έχει πιο μεγάλο. Ναι, θα δοκιμάσω με την πιο πλατή κέφαλη. Είναι πιο κοντή, μεν, αλλά είναι πιο πλατιά και πιστεύω θα κρατήσει περισσότερο. Για να δω.
Πηδώνει, ναι, γιατί άλλη... Ωραία. Έχει σφίξει αρκετά. Για να δούμε όμως αν δεν υπάρχει θέμα στο να... Α, όχι. Λάθος μου. Λάθος μου. Πρέπει να το κουμπώσω και να βιδώσω. Γι' αυτό και γίνεται αυτό. Οπότε πρέπει να πάρω την παλάμη με τα υπόλοιπα δάκτυλα, να περάσουμε το καλώδιο μέσα από την τρύπα. Εδώ. Προσέξουμε μη κοπεί. Πολύ ωραία. Και με προσοχή να πάρω το δάκτυλο, να το τοποθετήσω. Για να δούμε. Λογικό να μην πιάνει έτσι όπως το βάζα. Ωραία. Νομίζω το έχω περάσει από τη σωστή τρύπα και την εγγραφή εδώ. Ωραία, οπότε τώρα παίρνουμε τη βίδα μας. Την τοποθετούμε. Όχι. Τι έχει γίνει τώρα. Ναι. Θέλει την άλλη βίδα. Δεν θέλει. Λοιπόν, ανακεφαλαιώνουμε. Βάζοντας το δάκτυλο, το τοποθετούμε μαζί με την παλάμη από πάνω, το κλείνουμε, το κουμπώνουμε και δεν βάζουμε τις πλατικέφαλες, βάζουμε την κανονική τη βίδα εδώ μέσα για να σφίξει. Ωραία. Σε καλό δρόμο είμαστε. Ναι, έχει σφίξει. Πολύ ωραία. Λοιπόν, και στο επόμενο βήμα τώρα παίρνουμε την πλατικέφαλη και λέει ότι βάζουμε εδώ πέρα για να σφίξουμε το σημείο. Της παλάμης. Πολύ ωραία. Έσφιξε και αυτό. Και για να δούμε στη συνέχεια τι κάνουμε. Οπότε παίρνουμε το πλαστικό το οποίο γράφει ότι είναι και το δεξί. Εδώ μας γράφει ότι είναι και το δεξί. Εντάξει, αυτό είναι εύκολο να τοποθετηθεί. Το βάζουμε εδώ. Έχει μπει. Λοιπόν, και απλά μας λέει ότι βάζουμε το αυτοκόλλητο 6, που δεν έχω δει εγώ αυτοκόλλητα. Δεν ξέρω αν τα έχω στο προηγούμενο τεύχος, για να ρίξω μια ματιά, να δω. Νομίζω ότι τα έχω. Ναι, τα έχουμε. Οπότε, παίρνουμε και το αυτοκόλλητο, το κολλάμε για να ξέρουμε ότι είναι το νούμερο 6. Αν και δεν έχει κολλήσει καλά, αλλά ας βγάλουμε τα τσιμπιδάκια μας.
Για να το κάνω λίγο. Τέλος πάντων, λοιπόν, αυτό είναι το νούμερο 6. Αφήνουμε στην άκρη και αυτό και βάζουμε και το κομμάτι αυτό εδώ για να καλύψουμε την τρύπα εδώ μέσα. Εδώ αυτό με το δάκτυλο. Μπαίνει εδώ. Απλά το πιέζουμε και κούμποσε. Έκλεισε. Λοιπόν, και αυτομάτως έχουμε τελειώσει και το τεύχος 10. Έχουμε τελειώσει όλοι μας την παλάμη, όλο μας το χέρι. Την παλάμη, πολύ σωστά όπως είπα. Λοιπόν, και εν συνεχεία, εφόσον μας έχουν περισσέψει και αυτές οι δύο βιδούλες, βάζουμε στην άκρη και αυτές. Λοιπόν, τώρα στο επόμενο τεύχος τι βλέπουμε. Λοιπόν, Man or Spider. Άνθρωπος ή αράχνη. Λοιπόν, the right arm είναι ο δεξής, όμως ανοίγουμε, μάλλον βραχίωνας. Λοιπόν, έχουμε ένα είδος βίδες εδώ. Είναι και κουμπωμένα έτοιμα, δηλαδή είναι τόσο λίγα που δεν έχεις να κάνεις και πολλά πράγματα. Λοιπόν, ένα πλαστικό για τα LED προφανώς. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Οπότε, δύο κομμάτια μας δείχνει εδώ ότι έχουμε αυτό το βραχίωνα, δεν έχουμε κάτι άλλο. Τα παίρνουμε, το τοποθετούμε εδώ. Πάμε να βάλουμε τις βίδες. Λοιπόν, ωραία. Μας λέει ότι βάζουμε βιδούλες εδώ, εδώ, εδώ και εδώ. 4 βίδες. Πήγαμε. Αυτό είναι το τελευταίο κομμάτι. Μας έρχεται μετά από 1-1,5 μήνα περίπου η συλλογή. Δεν έρχεται πολύ γρήγορα. Λοιπόν, έχουμε ωραία, τα έχουμε δώσει. Πολύ ωραία. Και μας λέει, αφού τις έχουμε σφίξει και τις 4 βίδες, ότι παίρνουμε την παλάμη και τη τοποθετούμε εδώ μέσα και βάζουμε και μια βίδα Ι. Να το σφίξουμε. Λοιπόν, εδώ. Δεν έχω δοκιμάσει το λεντάκι άμα ανάβει και φανταστείτε σε περίπτωση που δεν ανάβει τι πρέπει να κάνω. Να το λύσω όλο. Λοιπόν, αυτό μας έχει μείνει. Μετά μας λέει ότι πρέπει να πάρουμε το μεταλλικό αντικείμενο και να τοποθετήσουμε το πλαστικό ανακλαστήρα. Εδώ. Να φαίνεται έτσι.
Για να δούμε, έχει να κάνουμε κάτι άλλο. Όχι. Λοιπόν, δεν έχει να κάνουμε κάτι άλλο. Αυτά είναι τα κομμάτια που έχουμε φτιάξει. Εδώ να σας δείξω σε ποιο σημείο βρίσκεται αυτή τη στιγμή ο Spider-Man. Ένα ωραίο γραφικό που μας έχουν βάλει εδώ. Έχουμε ολοκληρώσει όλο το αριστερό χέρι, την παλάμη με τον ώμο και όλα. Έχουμε ολοκληρώσει όλο το κεφάλι. Και το μόνο που μας μένει, από το αριστερό χέρι, από το δεξί χέρι έχουμε τελειώσει σχεδόν μέχρι τον αγκώνα εδώ και αυτό που μας απομένει είναι αυτό εδώ. Η επόμενη πιστεύω ότι θα είναι τα πόδια, τα επόμενα. Θα δούμε. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο μας. Αν σας άρεσε, στηρίξτε το κανάλι με ένα like, ένα subscribe, μια κοινοποίηση και τα λέμε σε επόμενο βίντεο. Γεια!